Κάποιοι διδάσκουν την ιστορία όπως τους βολεύει. Κάποιοι ονειρεύονται μια Ελλάδα στα μέτρα τους. Και το αντιρρήσεις.wordpress.com δεν γουστάει. Σε λίγες μέρες, ο ιστορικός συγγραφέας Σαράντης Καργάκος θα μιλήσει για την ιστορία του τόπου μας με ειλικρίνεια. Γιατί αξίζουμε κάτι παραπάνω από ένα παραμύθι. Για περισσότερες πληροφορίες, συντονίσου στο αντιρρήσεις.wordpress.com. Κυρίες και κύριοι, με πολύ χαρά σας καλωσορίζω στην απόψινή εκδήλωση που διοργανώνει η διαδικτυακή παρέα των αντιρρήσεων με θέμα το 21 και εμείς. Επιτρέψτε μου στο σημείο αυτό να καλωσορίσω με αισθήματα σεβασμού και εκτίμησης τον απόψινό μας καλεσμένο, τον ιστορικό συγγραφέα και φιλόλογο κύριο Σαράντο Καργάκο. Ποτέ η Ελλάς δεν εξυβρίστηκε τόσο πολύ όσο υβρίζεται σήμερα. Η ιστορία έγινε ο φτωχός συγγενής της παιδείας μας. Δεν λέω ότι ο μεταχουντικός Έλληνας είναι αθώα περιστερά. Κάποτε ήταν χωριάτης, αλλά ήταν άρχοντας χωριάτης. Μπαίνοντας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ζώντας με δανεικά έγινε άρχοντοχωριάτης. Η ελληνικότητα τον μείωνε και ήθελε να το παίζει Ευρωπαίος, μέχρι που έπεσε στο λάκκο των Εχιδνών με το υπερμέγεθες χρέος. Δεν είναι το χρέος που με φοβίζει. Έχουμε περάσει άπειρες τέτοιες φουρτούνες. Μετά την Επανάσταση, παρά τις αντίξωες συνθήκες, σας λέγω μόνο ότι είχαμε 800.000 θύματα εκείνη την εποχή. Ο δεκαετής αυτός πόλεμος στοίχησε στον ελληνικό κόσμο 800.000 θύματα. Αφήνω που στη διάρκεια της Επαναστάσεως δεν γίνονταν γάμοι και δεν γεννιούνταν παιδιά. Επαναλαμβάνω λοιπόν, παρά τις αντίξωες συνθήκες, παρότι μόνον μία πόλη στη στεριά τον Ναύπλιο ήταν όρθιο, μπόρεσε μέσα σε μια 20ετία το μικρό ελληνικό κράτος να διπλασιαστεί πληθυσμιακά, να δημιουργήσει εκ του μηδενός ναυτεμπορικά κέντρα με κορυφαίο αυτό της Σύρου, μια αξιόλογη γεωργία, μια αυτάρκη βιοτεχνία και να αποτελεί συνεχή απειλή για την Οθωμανική αυτή. Κυρίες και κύριοι, πάμε στην Ευγενία. Ευγενία, έχεις ένα πολύ ωραίο βίντεο σήμερα. Το έχω δει και θέλω να δώσω προκαταβολικά συγχαρητήρια στους ανθρώπους που το φτιάξαν. Μπορεί να μην μας κάνει να γελάσουμε, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Έτσι ακριβώς. Ο Δημήτρης, ο B-Power μας το έστειλε. Τον ευχαριστούμε πολύ. Πρόκειται για μια πάρα πολύ ωραία και σοβαρή δουλειά. Με μια αλληγορία για μια νέα και καθαρή Ελλάδα. Απολαύστε. Μια Ελλάδα πρέπει να ξεβρωμίσει από πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Λεφτά υπάρχουν. Βρέθηκαν στα γρήγορα για τις τράπεζες. Δεν έδινε τις αμοιβές που έπρεπε και καλλιεργούσε μια κατάσταση με μικρά προνόμια ή με διευκολύνσεις και φτάνει το Η απάντηση στην καταγραμμή που υπάρχει εναντίον του πολιτικού προσωπικού της χώρας. Τα φάγαμε όλοι μαζί μέσα στα πλαίσια της σχέσης πολιτικής πεντατείας, διαφοράς, της αγοράς, της ευθετισμού, της έννοιας της ίδιας της πολιτικής. Γνωρίζω λοιπόν ότι δεν πρόκειται να δειχθώ συγκυβέρνηση. Να πάρουμε στο Νομισματικό Ταμείο. Το πρώτος και επιμένω και το Πρωθυπουργού. Είναι ένα σενάριο το οποίο δεν ωφελεί τη χώρα. Είναι μια λύση για την Ελλάδα, μια λύση η οποία συμπεριλαμβάνει τρία στοιχεία. Πρώτον, θα υπάρξει ένα νέο πρόγραμμα για τις Ελλάδες. Έτσι, να ξεβρωμίσει λίγο η σημαία, να ξεβρωμίσει και ο τόπος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τα παιδιά που μας το έστειλαν. Μία διαμαρτυρία του Σαράντη Κοπούλου.
Βασικά θέλουμε να κολλήσουμε κάτι χαρτάκια και θα φύγουμε. Δεν θα μπούμε μέσα στο Υπουργείο, στην είσοδο μόνο. Έχουμε δουλειές και εμείς, δεν είμαστε. Δηλαδή, προσπαθούμε. Δεν γίνεται. Να ρωτήσω κάτι, δηλαδή δεν γίνεται να διαμαρτυρηθούμε με άλλο τρόπο εκτός από απεργία, πορεία και τέτοια. Πρέπει δηλαδή να χάσουμε τις δουλειές μας. Αυτό σας λέμε. Και κάψιμο τραπεζών και σπασίματα. Δηλαδή τελικά μας αποτρέπεται και από τις ειρηνικές διαδηλώσεις. Εννοείται πως είναι ειρηνική, αλλά δεν είναι δουλειά τώρα να δεχτώ να. Αλλά και εμένα είναι δουλειά μου. Εμένα είναι δουλειά της Υπουργού να φροντίσει για την παιδεία της Ελλάδας. Θέλω να διαμαρτυρηθώ για αυτό το πράγμα. Κάθε πρωί ταλαιπωρείτε το πρόσωπό σας με... Πού θα έψαχνες? Πού θα έψαχνες για καινούριες εικόνες και χρώματα? Και γενικά των νέων είναι ότι δεν κάνουμε τίποτα, στεκόμαστε αμέτωχοι, δεν δραστηριοποιούμαστε καθόλου και απλά περιμένουμε από τους μεγαλύτερους να κάνουν κάτι. Κυρίως σε προσωπικό επίπεδο, ευθύνομαι για την αδιαφορία μου σε πολλά θέματα. Αν σήμερα θεωρούμε ότι περνάμε δυσκολίες, δεν θα ήθελα να κάνω τον έξυπνο λέγοντάς σας τι χρειάστηκε να περάσει η δική μας η γενιά μέσα από αυτές τις δοκιμασίες, χωρίς ποτέ να εγκαταλείψουμε το όνειρο. Και με ρωτάς σήμερα, με ρωτάει η δική σου γενιά και βλέπω τα μάτια σου να λάμπουν και να περιμένουν από μένα τι να μεταδώσω. Μια πείρα που είναι άχρηστη, γιατί ο καθένας θα αποκτήσει τη δικιά του, αγόρι μου. Και το μόνο που σου εύχομαι είναι οι δοκιμασίες να είναι ταπεινότερες και το όνειρό σου να μεγαλώνει. Μας είπατε ότι τα όνειρά σας εξαρτήθηκαν από αναγκαιότητα και από τύχη. Ναι.
Θα θέλαμε ύστερα να σας ρωτήσουμε από τι εξαρτάται η ευτυχία και η επιτυχία, από ποιους παράγοντες προσωπικούς. Αγόρι μου, μιλάς για ευτυχία. Για να δεις πόσο ο τρόπος που έχουμε φτάσει εδώ που έχουμε φτάσει εξαρτάται από όλες τις διεργασίες που περάσαμε, που περνάμε, που βιώνουμε και που θα βιώσουμε. Καθόμαστε εμείς οι δυο, εσύ στα νιάτα σου και εγώ στην ωριμότητά μου και ακούμε ένα κομμάτι, τυχαία. Να είσαι βέβαιος ότι ο τρόπος που το εκλαμβάνεις, ο τρόπος που το ακούς, ο τρόπος που μετέχεις δεν έχει καμία σχέση με τον τρόπο που θα τον ακούει η Χαρίκλια ή που θα τον ακούω εγώ. Όλοι όμως μετέχουμε. Αγνοήστε ό,τι έχει συμβεί στο παρελθόν. Δοξάστε την καθημερινότητά σας. Δεν υπάρχει αύριο. Κατακτήστε την ποίησή σας. Να ποιείτε, να εργαστείτε, να παράξετε έργο. Να μην δουλέψετε. Να μην μπείτε ποτέ στη διαδικασία της δουλείας. Να σκέφτεστε ελληνικά. Να κάνετε ένα απολογισμό για τους προβοκάτορες της γενιάς που εγώ τους άλλους εκπροσωπώ, τη γενιά του Πολυτεχνείου. Για μένα η πιο προβοκατόρικη γενιά των τελευταίων χρόνων. Η γενιά που δημιούργησε τους Γιάπης, το lifestyle, που καταστρατήγησε το σύστημα, ή μάλλον το σύνθημα να πω καλύτερα, την οποία ενέπνευσε, δηλαδή το ψωμί, παιδεία, ελευθερία, δεν υπάρχει τίποτα από αυτό. Ούτε ψωμί υπάρχει ισομερός, παιδεία δεν υπάρχει, γιατί υπήρξαν προβοκάτορες σε αυτή τη χώρα, εθνικοί μειοδότες πολιτικοί, οι οποίοι αφαίρεσαν τα αρχαία ελληνικά από τα σχολεία. Με αποτέλεσμα να μπούμε σε μια διαδικασία παγκοσμιοποίησης. Ένα τεράστιο ψέμα. Χάσαμε την ιδιαιτερότητά μας και αυτό μόνο με προβοκάτσια γίνεται. Το τρομερό χρώμα στη φωνή μας το αφαίρεσαν και αυτό στο λόγο μας με το μονοτονικό σύστημα. Μια γλώσσα η οποία είχε οξία, βαρία, περισπωμένη, υπογεγραμμένη, μακρύ, βραχή, μακρό, για να μπορεί να χαιρόμαστε την επικοινωνία μας. Ω γλυκιά μου κοπέλα, δεν υπάρχει αυτό, ω γλυκιά μου κοπέλα. Μας κάνανε, αγνοήστε μας. Πάρτε πρωτοβουλίες. Στα ελληνικά σημαίνει πρώτος στη βούληση. Αγωνιστείτε και να γίνετε πρωταγωνιστές. Στα ελληνικά σημαίνει πρώτος στον αγώνα. Και γκρινιάζουν συνέχεια, δεν σου φταίει το ένα και το άλλο και το παράλληλο. Από τη στιγμή που γινόμαστε όριμοι πολίτες, όριμοι άνθρωποι, παίρνουμε την τύχη μας στα χέρια μας, τίποτα δεν μπορεί καταρχήν να μας κάνει κακό. Ακόμα και σχέδιο οργανωμένο να υπάρχει, εμείς είμαστε σε θέση, αν έχουμε το γνώθις αυτόν και είμαστε ενωμένοι και με το μυαλό μας νυφάλιο και με τον εαυτό μας ανά πάσα στιγμή έτοιμο να δραστηριοποιηθεί για να αποκρούσει οποιαδήποτε απειλή, είτε κατά της πατρίδας, είτε κατά του λαού μας, είτε κατά της οικογένειάς μας και του συμφέροντός μας, μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Ας σταθούμε λοιπόν σε αυτό πιο πολύ, ότι τι μπορούμε να κάνουμε. Πιστεύω ότι μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Έχουμε επιλογές, είμαστε ελεύθεροι και μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Δεν πιστεύω λοιπόν ότι υπάρχουν οργανωμένα σχέδια. Υπάρχουν λάθη πάρα πολλά, ενδεχομένως να υπάρχουν και κάποιες μεμονωμένες όμως προσπάθειες να αλλοιώσουν κάποια πράγματα για κάποια συμφέροντα. Δεν έχει σημασία αυτό. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι εμείς πρέπει να έχουμε το νου μας, πρέπει να ενημερωνόμαστε, πρέπει να είμαστε καλλιεργημένοι και όριμοι άνθρωποι, ήρεμοι, ψύχρεμοι και έτσι και μάχημοι και μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τα πάντα. Η Αρχιεπισκοπή αυτές τις μέρες, αυτούς τους δύσκολους καιρούς, έχει κάνει μια πάρα πολύ σημαντική κίνηση αλληλεγγύης μέσω ενός ραδιοφωνικού σταθμού και μέσω πάρα πολλών σούπερ μάρκετ, καταστημάτων τροφίμων ας πούμε, και σιτίζει καθημερινά 250.000 ανθρώπους. Αυτό, αν αναρωτηθούμε πόσο πολύ σημαντικό, σπουδαίο έργο είναι στην εποχή μας, νομίζω είναι, καταρχήν είναι το σπουδαιότερο από αυτά που γίνονται. Είναι τεράστιο το έργο αυτό. Έτσι, να ας πούμε, όλοι αυτοί οι άνθρωποι, ο Αρχιεπίσκοπος, όλοι οι άλλοι όσοι σκέφτηκαν
και το πραγματοποιούν αυτό. Φανταστείτε, ας πούμε, τι εθελοντισμός χρειάζεται για να φτάσουν αυτά τα τρόφιμα σε 250.000 ανθρώπους. Και να φτάσουν όπως πρέπει να φτάσουν και καθημερινά να συντηρούνται αυτοί, να μην λείψει τίποτα από τα παιδάκια, από τους γέρους, από τους άρρωστους κτλ. Όταν δούλευα πριν 3 χρόνια στον κεραμικό, μαζί με τον Δημήτρη Μπάση, υπήρχε ένας παπάς στην ενορία του Λουμπαρδιάρη, εκεί πίσω, ο οποίος έκανε έργο, τάιζε κάθε μέρα. Παπαγιώργης νομίζω, ναι. Τάιζε 200 τουλάχιστον φτωχούς ανθρώπους και μιλάμε τώρα στην περίοδο προκρίσης, έτσι. Και μάλιστα τι έκανε αυτός τώρα. Παρασκευή και Σάββατο που δουλεύαμε, ερχόταν στο μαγαζί αργά, 4,5 ώρα, φανταστείτε τώρα την Αυτογιάννη Ιερέα που πρέπει να σηκωθεί για να πάει στη Θεία Λειτουργία μετά, και μάζευε και τον βοηθούσε και σε αυτό ο καταστηματάρχης μας, ο Δημήτρης ο Ζούμπος, και τον αναφέρω και αυτόν, και του έλεγε, ας πούμε, έλα εδώ και θα παίρνεις όσες μερίδες φαγητό θέλεις. Και μάζευε πάρα πολλές μερίδες φαγητό, πολύ καλό μαγειρεμένο και εξαιρετικό, και τις πήγαινε και σύτιζε, ας πούμε, 200 ανθρώπους. Κάνω ακριβώς αυτό που είχα σκεφτεί να κάνω από μικρή. Γιατί τελειώνοντας τη σχολή, τη δραματική σχολή, έβαλα σε εφαρμογή το σχέδιό μου. Γιατί όνειρα μπορείς να κάνεις, αλλά όπως λέει και ο Χατζηδάκης, τα όνειρα γίνονται σχέδια. Παρ' όλα αυτά έχω δει νέους οι οποίοι έχουν θέληση και όρεξη και ενθουσιασμό να δουλέψουν και αυτοπεποίθηση. Και η νέα γενιά θα την αλλάξει κάπου την Ελλάδα. Και να φύγει όλες αυτές οι κυβερνήσεις που είναι γονική παροχή. Εγώ θα επιθυμούσα να πάνε νέοι 20-25 χρονών στην κυβέρνηση. Νέα μυαλά. Που να μην έχουν καμία σχέση με την πολιτική. Και έχουμε μια νεολαία που είναι καταξιωμένη, θέλει να δουλέψει και θα βρει τον τρόπο να δουλέψει. Και θα βρεθεί η λύση. Απλά είναι θέμα χρόνου. Εναντίον του είμαι και εγώ, αλλά δεν προσπαθώ να μιλάω ποτέ ότι αυτό είναι πολιτική. Γιατί εμένα πιο πολύ με νοιάζει και με πειράζει. Τους πολιτικούς δεν με πειράζει. Με πειράζει όταν οι φοιτητές πρωτοετής δεν μπορούν να βγάλουν κοινό αποτέλεσμα στις εκλογές. Με πειράζει που πάνε καινούργια παιδιά να μπουν στο πανεπιστήμιο και πάνε οι νεολαίες και του λένε να σου πω, άμα είσαι μαζί μας, έχεις το τέτοιο, τις σημειώσεις του τάδε καθηγητή και έχουμε και 2 βέρτι δωρεάν. Το χρόνο, 2 χορούς στο βέρτι δωρεάν. Τέτοια πράγματα λέγονται, τα μαθαίνω στους φοιτητές. Τώρα αυτά τα παιδιά είναι χαλασμένα, είναι στο πρώτο του και είναι χαλασμένος αυτός ο άνθρωπος. Το φαντάζεσαι αυτόν τον άνθρωπο να γίνει μεθαύριο πολιτικός? Τι σκατά θα είναι? Αυτοί είναι και αυτοί. Αυτοί προχθές ήταν έτσι. Δηλαδή, εν ολίγης παιδιά μας είναι. Άρα, εμείς είμαστε. Να το πω και λέω πιο ποιητικά. Τι είναι κάτι. Και στο κάτω-κάτω τους έχει ξεφυλίσει και κατά τη διάρκεια της παράστασης τόσες φορές, που εντάξει την έχει πάρει την εκδίκηση τώρα κάτω. Άκουσα τον Μπάζο να λέει το Αβαντιπόπολο. Μικρές χαρές τις έχουμε αφήσει και στοχεύουμε σε κάποιες μεγάλες χαρές, οι οποίες είναι εξαρτώνται μόνο από το χρήμα ή από την επιτυχία. Όταν υπερβάλλουμε, η παράδοση είναι εκεί να μας υπενθυμίσει ότι προχώρησες πολύ ωραία, σου λέει. Εκεί είναι, δηλαδή μας βάζει κάποια όρια. Φυσικά. Ο Έλληνας, ο πρόσφυγας, ο Έλληνας αυτός που έπαιρνε χαρά από τα μικρά τραγούδια, από τα μικρά μαγαζάκια. Ναι. Ο Έλληνας που δούλευε τα πρωινά στην οικοδομή και το απόγευμα ή καθόταν με τη γυναίκα του ή πήγαινε στο καφενείο και μίλαγε με τους άλλους. Αυτός ο Έλληνας μπορεί να ξαναζήσει. Και αν ξαναζήσει, με ποιο τρόπο? Πώς θα είναι τώρα? Να σου πω κάτι. Αυτός ο Έλληνας μέσα στα βάσανά του ήταν ευτυχισμένος. Γι' αυτό. Έτσι. Ήταν ευτυχισμένος. Το ότι πήγαινε στο καφενείο να παίξει ένα τάβλι και μια πρέφα με τους φίλους του και θα πήγαινε στο σπίτι να βρει ένα φαγητό στο πιλάφι μαγειρεμένο, ήταν πάρα πολύ ευχαριστημένος. Και εγώ την έζησα αυτή την εποχή. Και έβλεπα οικογένειες που μεγαλώναν στην ίδια αυλή και ήταν πάρα πολύ όμορφα. Και είχαμε τον κύριο Φραντζέσκο που έπαιζε μπουζούκι στην αυλή μας και τον συνοδεύαμε εμείς πιτσιρικάδες στην κιθάρα. Και καθόμασταν κάθε βράδυ ό,τι είχε ο καθένας, 3 οικογένειες σε μία αυλή. Βάζαμε ένα τραπεζάκι στη μέση και καρέκλες και τρώγαμε όλοι η αγάπη και η καλύτερη ποιότητα των ανθρώπων, η ανθρωπιά, η αλληλεγγύη, αυτά μεταδίδονται. Και όλοι μαζί σηκωνόμαστε πιο πάνω. Αυτό είναι για μένα αυτό που πρέπει να αναζητήσουμε μέσα μας. Πώς θα γίνουμε καλύτεροι, με ποιον τρόπο. Όχι με το να μοιράζουμε τον κόσμο σε στρατόπεδα. Δεν με ενδιαφέρουν ούτε τα χρώματα, ούτε οι τίτλοι, ούτε... Εφόσον υπάρχει το από εδώ και το από εκεί, θα έχουμε πρόβλημα. Άμα δεν δούμε τον κόσμο σαν μια ενότητα, δεν πρόκειται να λυθεί κανένα πρόβλημα.
Δεν είναι και εύκολο να έχεις θετική ματιά όταν γύρω είναι τα πράγματα δυσίωνα ή σου τα παρουσιάζουν έτσι, ή εν πάση περιπτώσει δείχνουν μόνο αυτή την πλευρά, φαίνεται μόνο αυτή την πλευρά των πραγμάτων και όχι και οι άλλοι. Δεν είναι εύκολο καθόλου. Και όλοι οι άνθρωποι έχουμε πολλά αδύναμα σημεία μέσα μας, ας πούμε, που μας οδηγούν ίσως σε λάθος χειρισμούς και τελικά σε στεναχώριες και σε βάσανα και σε αρρώστιες. Αλλά πρέπει να είναι αυτός ο αγώνας μας, ο καθημερινός, νομίζω. Να μην χάσουν το θάρρος τους και την ελπίδα τους. Με τίποτα. Να βλέπουν μπροστά και να μάθουν να δουλέψουν, να δουλεύουν γι' αυτό. Δεν εννοώ δουλειά. Να προσπαθήσουν, να καταβάλουν προσπάθεια, να αγωνιστούν για αυτό που πιστεύουν και αυτό. Να μην το αφήσουν στα χέρια άλλων, να μην παραιτηθούν και να ασχολούνται με τις οθόνες και με τα κινητά, αλλά να κοιτάνε και τα μάτια του δίπλα τους. Και αυτά είναι καλύτερα από οθόνες. Ιδιαιτέρως, πολλά συγχαρητήρια. Για όλα τα παιδιά, αλλά και για μια συμπάθεια που είπε τον Γιώργο. Σήμερα τον είδα και ήθελα να τον βλέπω να εύχομαι όσοι είναι μαθητές και σπουδάζουν καλές επιτυχίες. Όσοι είναι που εργάζονται και εκεί καλές επιτυχίες. Και να είσαστε πάντα ίδιοι αγαπημένοι. Πάντα αγαπημένοι να είσαστε. Μην διαλυθείτε, γιατί ήταν πολύ ωραίο αυτό. Αν ήταν σε πολλά μέρη οργανωμένα, δεν θα είχαμε αυτά τα χάλια στην Ελλάδα. Μακάρι να ήταν όλοι σαν και εσάς. Καλή υγεία, καλή πρόοδο και ό,τι επιθυμείτε. Θα πω και την καλή τύχη βέβαια. Θα πω την καλή τύχη. Μήπως εδώ? Μπα, όχι μωρέ. Εδώ που είχε και θάλασσα. Είχε κάποτε άσχετη. Έκανε κρύο στην Ελλάδα. Κρύο δεν έκανε ποτέ. Ρε μήπως εδώ? Το βρήκες ρε φίλε, μα εδώ είμαι. Άι, γεια μας. Γεια μας. Παίξτε, δεν είναι παίξτε. Έκανε κρύο στην Ελλάδα. Κρύο δεν έκανε ποτέ. Έλα απόψε κι να νιώσεις όπως δεν νιώσεις ποτέ.